Η κότα έκανε τα βούμητο αφού την κότα. Απαντήσεις αν ζητάς το χάτζι για να κύβει ρότα. Expert και master στη συμβουλευτική και η τιμή στην αγορά η πιο ελκυστική. Γλώσσομηχανές με σύστημα κοποποίησης, δημιουργικές σαν απαγγελία ποίησης. Μιλάμε για τεχνολογία πρώτη στην εκόλαψη και η θερμότητά της σαν να πέρασε απ' την κόλαση. Ποιότητα προδιαγραφούν, τιμή που σε συμφέρει για να σε δουν και σένα με το πουλί στο χέρι. Πες μου ποιος μπόρεσε τον κόκορα να συγκρατήσει, που κυνηγάει τις κότες και θέλει να τις εξαρτήματα ανταλλακτικά κι όλα τα παρελκόμενα. Θα κλαις από χαρά κι ας σε χώρισε η γκόμενα. Κι αν θέλεις το e-shop μέσα να ξεναγηθείς, τα κοτοκοτάκια πληκτρολόγησε ευθύς. Τα κοτοκοτάκια μέσα μπεις, στην ποικιλία θα χαθείς. Κάθε γούστου και επιλογής, προϊόν συμφέρουσας τιμής. Κλώσο, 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 κλώσο μηχανή. Τα κοτοκοτάκια η σωστή επιλογή. Κλώσο, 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 κλώσο μηχανή. Σέρβις και ποιότητα στη σωστή τιμή. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.kotokotakia.gr. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2461 0 23 151. Για ερωτήσεις και παραγγελίες θα μας βρείτε στο email info@kotokotakia.gr. Υπεύθυνος επικοινωνίας Χατζηγιαννακίδης Γεώργιος. Τα κοτοκοτάκια, με συνέπεια στη συνέχιση.